Κοριτσάκη διακομίστηκε χθες μετά από ανακοπή από αλλεργικό σοκ. Η κατάστασή του είναι κρίσιμη. Η πρώτη εικόνα είναι δυστυχώς πολύ σοβαρή. Οι βλάβες που έχουν δημιουργηθεί στον εγκέφαλο είναι ήδη εμφανής και θα περιμένουμε το επόμενο διάστημα να δούμε πώς θα εξελιχθούν. Λοιπόν, το κορίτσι έκανε μία ένεση αδρεναλίνης. Αν μάθατε, την έκανε μόνη της, την έκανε κάποιος άλλος, αυτές οι λεπτομέρειες. Και τι συνέβη μετά, δεν είναι πανάκια η αδρεναλίνη σε αυτές τις περιπτώσεις? Πανάκια δεν υπάρχει γενικά. Το πρόβλημα σε ένα αλλεργικό σοκ είναι πάντα ο χρόνος. Όσο γρηγορότερα αντιμετωπιστείς, τόσο καλύτερη είναι η έκβαση. Εδώ δυστυχώς μάθαμε ότι το παιδί ένιωσε την αδιαθεσία έχοντας καταναλώσει κάποια τρόφιμα που ήξερε ότι, ότι έχει αλλεργία και πήγε στο δωμάτιό του για να κάνει την αδρεναλίνη μόνο του. Το αναζήτησε η καθηγήτρια λίγο μετά και το βρήκε σε ανακοπή ήδη. Ξεκίνησε ίδια γιατί ήξερε να κάνει καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Ξεκίνησε να κάνει καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Ενημέρωσε, ήρθε το ΕΚΑΒ, το μεταφέρανε στο νοσοκομείο και ήδη όμως η πρώτη εικόνα ήταν κλινικά και η απεικονιστική από την αξιολογική του κεφάλου δείχνει ήδη ότι είχε υποστεί ήδημα, σοβαρό ήδημα ο εγκέφαλος και αυτό είναι κακό προγνωστικό σημείο. Να ρωτήσω κάτι. Έκανε την μία αδρεναλίνη μόνη της, την δεύτερη της στιγμή, έκανε κάποια σημαντική διάθεση γνωρίζεται ή στο ασθενοφόρο? Δεν το ξέρουμε. Στο ασθενοφόρο ήταν ήδη γιατρός του ΕΚΑΒ μαζί, οπότε έκανε η γιατρός τις ενέργειες που προβλέπονται. Σε αυτές τις περιπτώσεις δηλαδή, μπορεί να χρειαστεί να κάνει, επειδή λέτε για την αδρεναλίνη, η αδρεναλίνη είναι ένα από τα μέσα που έχουμε όταν αντιμετωπίζουμε μια σοβαρή αλλεργία. Στο παιδί, ας πούμε, για να καταλάβετε, πρέπει να έχει να ανοίξει 7 αδρεναλίνες για να αντιμετωπιστεί. Ήταν σε πολύ βαριά. Έχει να κάνει με την ποσότητα του τροφίμου που είναι αλλεργικό και το οποίο κατανάλωσε, το πόσο αδρεναλίνη θα χρειαστεί? Όχι. Η ποσότητα τροφίμου σε μια αλλεργική αντίδραση δεν παίζει ρόλο, δεν είναι μια δηλητηρίαση, είναι μια υπεραντίδραση του οργανισμού απέναντι σε μια ουσία που φυσιολογικά δεν είναι τοξική. Έτσι. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, η ποσότητα των φαρμάκων που πρέπει να δώσει ένας γιατρός για να κάνει ανάνυψη σε ένα αλλεργικό σοκ εξαρτάται από την αντίδραση του οργανισμού απέναντι σε αυτά. Είπατε ότι το κορίτσι κατανάλωσε μία τροφή ενώ γνώριζε την αλλεργική σε αυτό. Ναι, μίλησα με τους γονείς πριν από λίγο. Κατανάλωσε κάποια γαλακτοκομικά, κάτι ήπιε, ένα καφέ που είχε γάλα, έφαγε βούτυρο. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία ποια είναι η τροφή, γιατί το αποτέλεσμα είναι αυτό που μετράει. Ήταν μια τροφή, την οποία ξέρει, το παιδί ήξερε ότι είναι, καταλαβαίνετε, για να έχει ένεση αδρεναλίνης μαζί του, ήταν σαφώς. Το παρελθόν είχε χρησιμοποιήσει ξανά ένεση αδρεναλίνης. Ναι. Δηλαδή. Το παιδί είχε κάνει αρκετές φορές αλλεργίες, οπότε είχε αντιμετωπιστεί, τον παρακολουθούσαν για την αλλεργία και του είχαν χορηγήσει αυτή την ένεση, η οποία ναι μεν σώζει, αλλά δεν είναι πάντα... Αυτή τη φορά γιατί δεν λειτουργήσε? Γιατί ήταν πολύ έντονη η αλλεργική αντίδραση. Ωραία, και χάθηκε χρόνος εκεί στο ξενοδοχείο, στο δωμάτιό της, εκεί χάθηκε χρόνος, πολύτιμος. Οι μαρτυρίες μιλάνε για 5 με 7 λεπτά. Τα 5 με 7 λεπτά όμως για τον εγκέφαλο είναι πολύ μεγάλος χρόνος. Και συνήθως υπερεκτιμούμε για τον χρόνο σε αυτές τις περιπτώσεις ή τον υποεκτιμούμε. Ξέρουμε δηλαδή ότι σε μια ανακοπή πάντα, επειδή υπάρχει πανικός, χάνεται ο έλεγχος του χρόνου. Δεν είμαστε σίγουροι. Αυτό που σίγουρα ξέρουμε είναι ότι από το γεγονός ότι
η πρώτη αξιονική που έγινε στο παιδί έδειχνε ήδη είδημα. Καταλαβαίνουμε ότι είχε μεσολαβήσει αρκετός χρόνος. Και εσείς τι είπατε στο ζώνη, τι ενημέρωση κάνατε? Ναι, είναι αυτό που λέω, ότι είναι η χειρότερη στιγμή ενός γιατρού να ενημερώνει οι γονείς για τα παιδιά τους ότι δεν είναι καλά τα πράγματα. Βέβαια οι άνθρωποι ελπίζουν και εμείς, να σου πω την αλήθεια, ακόμα δεν έχουμε χάσει τις ελπίδες μας. Συνεχίζουμε την προσπάθεια και θα δούμε το αποτέλεσμα. Είπατε πριν, με συγχωρείτε Ελευθέρω, ότι κάτι για 6-7 ενέσεις αδρεναλίνης συνολικά έγιναν στο κορίτσι. Μέχρι τόσο. Μεταξύ άλλων. Μεταξύ άλλων. Στο νοσοκομείο τι έγινε χωρίς αδρεναλίνη? Όχι, στο ασθενοφόρο. Και στο ασθενοφόρο συνεχιζόταν η προσπάθεια καρδιοπνευστικής αναζωογόνησης, η οποία συνεχίστηκε στα ΤΕΠ του νοσοκομείου και αφού σταθεροποιήθηκε, μεταφέρθηκε στην εντατική. Ξέρουμε πόσες φορές έχει συμβεί αυτό της κοπέλα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ξέρω ότι είναι γνωστό. Το είχε στο δωμάτιο. Επικοινώνησε και με τη μητέρα της, έτσι, Ελίνα. Την πήρε τηλέφωνο, της είπε δεν αισθάνομαι καλά. Ναι. Και η μητέρα της είπε κάνε την αδρεναλίνη και κάνε και τη δεύτερη. Και αν δεν μπορείς να την κάνει κάποιος από τα παιδιά ή τους. Εν πάση περιπτώσει, έγινε αυτό που θα πρέπει να γίνει. Τώρα η χρόνη σίγουρα θα μπορούσε να ήταν μικρότερη, ενδεχομένως να είχε ειδοποιήσει. Εγώ πάντως θεωρώ ότι θα πρέπει να, εφόσον συντρέχει κάτι τέτοιο, να ενημερώνει τα μέσα στο ΕΚΑΒ και ό,τι είναι να κάνει κανένας να το κάνει μέχρι να έρθει το ΕΚΑΒ. Να μην κάνει μια προσπάθεια, δηλαδή αυτό θα ήθελα να το πω με την ιδιότητά μου, ότι επειδή σε αυτές τις περιπτώσεις που έχουμε αλλεργίες και η αλλεργική αντίδραση μπορεί να είναι τόσο βαριά και θανατηφόρα ενδεχομένως, καλό θα είναι ένας ασθενής που νιώθει ή που είναι αλλεργικός και νιώθει ότι τον πιάνει αλλεργία να ειδοποιήσει αμέσως βοήθεια και μετά θα ξεκινήσει αν έχει τις αδρεναλίνες και τα λοιπά. Τώρα, ότι δεν γυρίζει ο χρόνος πίσω, από εδώ και πέρα η προσπάθεια θα είναι να διατηρηθεί το παιδί σε μια κατάσταση βιώσιμη και αφού θα υποχωρήσει το είδημα θα δούμε τα αποτελέσματα της αντιμετώπισης. Πόσο διάστημα τώρα είναι το κρίσιμο? Το κρίσιμο διάστημα, δυστυχώς, ανοξεμικές βλάβες του εγκεφάλου είναι αρκετά μεγάλο. Θα θέλει 1 με 2 εβδομάδες τουλάχιστον. Ήταν το Σάββατο το απόγευμα και έφυγαν πριν 1 ώρα περίπου. Δεν είχαμε καμία ενημέρωση, ούτε από το παιδί, ούτε από τους καθηγητές συνοδούς. Και βασικά λυπούμαστε πάρα πολύ, έχουμε συγκλονιστεί όλο το ξενοδοχείο με το περιστατικό αυτό. Είμαστε σοκαρισμένοι όλοι, δεν μπορούσαμε κανείς εχθές να κοιμηθεί, να πάει σπίτι του. Αλλά δεν γνωρίζουμε δυστυχώς τίποτα. Δεν είχε ενημερώσει λοιπόν ότι έχει αλλεργία στα γαλακτοκομικά? Όχι. Σε εμάς δεν ξέρουμε κάτι. Ξέρουμε τι κατανάλωσε ακριβώς που προκάλεσε το πρόβλημα? Από ό,τι ξέρουμε, από ό,τι λένε τα παιδιά, ότι έφαγε ένα κομμάτι βούτυρο. Συσκευασμένο βούτυρο με ψωμί. Μάλιστα. Αυτό έγινε στο χώρο που παίρνει το πρωινό, έτσι δεν είναι? Μετά ακριβώς τι έγινε, δηλαδή πώς εξελίχθηκε μετά η διαδικασία? Τα γεγονότα έγιναν σχετικά γρήγορα. Στις 10:30 το μάθαμε εμείς. Παρατέταρτο είχε έρθει το ΕΚΑΒ, τους πήρανε. Παρά 10 είχαν φύγει από το ξενοδοχείο. Αυτό γνωρίζουμε. Να μας πείτε λίγο το ιστορικό σας, παρακαλώ. Δηλαδή, τι έγινε τα πράγματα με τη σειρά, δηλαδή. Εμείς το μάθαμε και 30 και 30 και 31. Είδαμε δύο παιδιά να τρέχουν στη ρεσεψιόν και να λένε ότι η φίλη τους λιποθύμησε. Είδαμε μια κινητικότητα από τους καθηγητές. Οι καθηγητές συνοδοί πήγαν στο δωμάτιο. Πήγαμε κι εμείς από το ξενοδοχείο στο δωμάτιο του παιδιού. Το παιδί ήταν λιπόθυμο. Το ΕΚΑΒ ήρθε σχετικά γρήγορα και εγώ το πήρα 10:37. Το είχαν καλέσει μερικά λεπτά νωρίτερα. Ήρθε και 40 και 45 ήρθε το ΕΚΑΒ. Ήρθε και ένα συνοδευτικό αυτοκίνητο με δύο γιατρούς του ΕΚΑΒ. Προσπάθησαν εκεί να του δώσουν πνοή, γιατί δεν είχε πνοή το παιδί. Ισχύει ότι πήγε στο δωμάτιο μόνη της να κάνει την έναι στο δωμάτιο? Αυτό το μάθαμε κι εμείς εκ των υστέρων. Mm-hmm.
Όλοι ήταν σοκαρισμένοι. Όλοι. Και οι καθηγητές και οι συνοδοί ήταν σοκαρισμένοι. Είχαμε πάει και εμείς στο Βενιζέλιο μαζί τους. Ήταν όλοι σοκαρισμένοι. Είναι ένα γεγονός που δεν μπορεί να περάσει παρατήρητο.